Είμαι ο Νίκος Υποφάντης, για όσους δεν γνωρίζετε, εργάζομαι στο ραδιόφωνο, την τηλεόραση και την ιστοσελίδα του Sky. Έχει έρθει και η αρμόδια Υφυπουργός Οικονομίας, Ανάπτυξης και Τουρισμού. Επεξεργάζεται τα θέματα βιομηχανίας και συνεπώς επεξεργάζεται και τα θέματα τα οποία απασχολούν το συγκεκριμένο κλάδο. Θα καλέσουμε λοιπόν στο βήμα την κυρία Θεοδώρα Τσάκρη. Σας περιμένουμε λοιπόν στο βήμα να ξεκινήσετε αυτήν την ενότητα. Η ενότητα είναι το ψηφιακό επιχειρήν. Σας κάνω μια σύνοψη. Οι περισσότεροι συνομιλητές μας περιμένουν πολλά από την πολιτεία, πολλά από την κυβέρνηση για την ανάπτυξη του συγκεκριμένου κλάδου. Παιδί μου, Δόξη Λαμπρό, λοιπόν, να σας ακούσουμε. Ελάτε. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνομιλητές και προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, η διοργάνωση του φετινού Digital Economy Forum του ΣΕΠΕ μας δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε και επιτρέψτε μου να σας πω προκαταβάλλοντάς σας ότι να ομονοήσουμε ευθύς εξ αρχής αυτό που πραγματικά έχει ανάγκη η χώρα. Και αυτό που πραγματικά έχει ανάγκη η χώρα δεν είναι άλλο παρά η έξοδος της οικονομίας και συνεπακολούθα της κοινωνίας από την κρίση των τελευταίων ετών. Γι' αυτό και ο τίτλος της φετινής διοργάνωσης, που δίνει έμφαση στην επανεκκίνηση, είναι κατά την άποψή μου πάρα πολύ εύστοχος. Θέλω να συγχαρώ το ΣΕΠΕ για τη διοργάνωση και όλους τους συνέδραμα την προσπάθεια αυτή, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να βρεθούμε σε ένα περιβάλλον διαλόγου που είναι πάντα εστιασμένο στο αποτέλεσμα. Ειδικά από τη στιγμή που η έμφαση του φετινού φόρουμ είναι η ψηφιακή επανεκκίνηση της οικονομίας, επιτρέψτε μου να εστιάσω στο δικό μου πεδίο ευθύνης, στο κομμάτι της βιομηχανίας. Και ιδιαίτερα σε αυτό που ονομάζουμε πλέον ψηφιακή βιομηχανία ή έξυπνη βιομηχανία, που είναι κάτι πολύ διαφορετικό από τη συμβατική βιομηχανία, τουλάχιστον όπως τη γνωρίσαμε μέχρι σήμερα. Βρισκόμαστε στην αρχή μιας νέας βιομηχανικής επανάστασης. Ολόκληρος ο κόσμος, η Ευρώπη η ίδια, η χώρα μας, βρίσκεται μπροστά στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Και αυτό δεν είναι κάτι αφηρημένο ή τελείως θεωρητικό. Η σχεδόν καθολική χρήση των αισθητήρων, η επέκταση των ασύρματων επικοινωνιών και των δικτύων, η ανάπτυξη όλο και πιο έξυπνων ρομπότ και μηχανημάτων, η αυξημένη υπολογιστική ισχύ σε χαμηλότερο κόστος, η ανάπτυξη των Big Data Analytics, οι 3D εκτυπώσεις είναι ήδη εδώ και δίνουν τη δυνατότητα να μετασχηματιστεί ο τρόπος που σχεδιάζονται και κατασκευάζονται τα προϊόντα, ο τρόπος δηλαδή που γίνεται η παραγωγή και η μεταποίηση σε κάθε κλάδο, σε κάθε τομέα της οικονομίας. Αυτή η νέα ψηφιακή βιομηχανική επανάσταση, αυτό που ονομάζουμε δηλαδή πλέον έξυπνη βιομηχανία, υπόσχεται αυξημένη ευελιξία στην κατασκευή. Εστιάζει στη μαζική εξατομίκευση, σχήμα οξύμορο αλλά συγχρόνως και ουσιαστικό. Παρέχει ήδη αυξημένη ταχύτητα διεργασιών και υπόσχεται ακόμη καλύτερη ποιότητα και βελτιωμένη παραγωγικότητα. Αυτά τα ωφέλη για κάθε οικονομία σε μάκρο επίπεδο και για κάθε επιχείρηση σε μικρό επίπεδο είναι πραγματικά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Ωστόσο, για να μπορέσουν να καρποθούν αυτά τα ωφέλη, οι επιχειρήσεις θα πρέπει να επενδύσουν σε τεχνολογικό και παραγωγικό εξοπλισμό, στις τεχνολογίες της πληροφορικής και της επικοινωνίας, στον εξοπλισμό και στην ανάλυση των δεδομένων, καθώς και στην ενδυνάμωση των ροών δεδομένων σε όλη την αλυσίδα αξίας της παραγωγής. Αν αυτό συμβεί, θα μπορέσει και η εθνική μας οικονομία, επομένως και η κοινωνία μας, να καρποθούν συνολικά τα ωφέλη αυτά, αλλά και τις θετικές επιπτώσεις που δημιουργούν. Γι' αυτό λοιπόν και έχουμε ως στόχο μας την επανεκκίνηση της οικονομίας. Αυτό θέλουμε να συμβεί στοχευμένα, όχι όπως στο παρελθόν που συνέβη με άστεγες επιλογές και παθογένειες. Εμείς έχουμε κάνει μια άλλη διαφορετική στρατηγική επιλογή. Αντί να ρίχνουμε χρήματα έτσι χωρίς πρόγραμμα στην αγορά, ελπίζοντας ότι ένα άρωτο χέρι θα κατευθύνει τελικά τους πόρους εκεί που χρειάζονται, εφαρμόζουμε ήδη ένα συνολικό σχέδιο για την ελληνική οικονομία. Θα μας έχετε ακούσει να μιλάμε συχνά για την παραγωγική ανασυγκρότηση. Αυτή η παραγωγική ανασυγκρότηση, το νέο δηλαδή παραγωγικό μοντέλο της χώρας, είναι αυτό που σήμερα συζητάμε. Είναι το ψηφιακό επιχειρήν στην ευρεία του έννοια, είναι δηλαδή η ψηφιακή οικονομία. Ξεκινήσαμε με ορισμένες παραδοχές. Για παράδειγμα, ήδη ξέρουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, στο τρέχον πρόγραμμα πλαίσιο της, υποστηρίζει οριζόντια σε όλες τις πολιτικές αυτή τη βιομηχανική αλλαγή που ήδη σας προανέφερα. Και μέσα από τις δράσεις και τις πολιτικές για τη βιομηχανία, αλλά και μέσω της χρηματοδότησης της έρευνας και των υποδομών. Είδαμε ότι άλλα κράτη, αναπτυγμένα βιομηχανικά κράτη, επενδύουν σε εθνικές πρωτοβουλίες και προγράμματα για την ίδια τη βιομηχανία.
Αποφασίσαμε λοιπόν η βάση της μελλοντικής ανάπτυξης της χώρας να είναι πραγματικά η ανάπτυξη της παραγωγής, βασισμένη πάντα στην καινοτομία και στην εξωστρέφεια. Γιατί πιστεύουμε βαθιά ότι η βιομηχανία και η γέννη μεταποίηση είναι αυτή που δίνει βιώσιμα και μακροπρόθεσμα αποτελέσματα. Είναι αυτή που διαχέει πιο αποτελεσματικά από κάθε άλλη δραστηριότητα την προστιθέμενη αξία μέσα στην εθνική οικονομία. Είναι αυτή που δημιουργεί σταθερές και καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Η ανάγκη επομένως για επενδύσεις, αλλά και η ανάγκη της αλλαγής στο επιχειρηματικό και διοικητικό μοντέλο της χώρας είναι το βασικό μας ζήτημα σήμερα και τα επόμενα χρόνια. Δεν θέλω να μπω στο κομμάτι της χρηματοδότησης των επενδύσεων, άλλωστε ακούσα τις συναδέλφους υπουργούς που πέρασαν αυτό το βήμα από το πρωί να σας τα αναλύουν. Θέλω όμως να τονίσω ότι οι επενδύσεις θα έρθουν και οι αλλαγές θα πετύχουν μόνο αν εστιάσουμε στη βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Νομίζω ότι και ο πρόεδρος προηγουμένως το είπε και θα συμφωνήσει σε αυτό και ο πρόεδρος του ΣΕΒ επίσης θα το πει, με τον οποίο έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές και βρισκόμαστε σε αγαστή συνεργασία προς την κατεύθυνση αυτή. Γι' αυτό και προχωρούμε στη ριζική απλοποίηση της αδειοδοτικής διαδικασίας και στη συμβατότητά της με αντίστοιχα αδειοδοτικά ευρωπαϊκά πλαίσια. Μέχρι το 2018 θα έχει απλοποιηθεί η αδειοδότηση στο σύνολο της οικονομικής δραστηριότητας της χώρας. Το 2018 δεν είναι απλά ένας μακροπρόθεσμος, είναι ένας ρεαλιστικός, πραγματικός στόχος. Μέχρι τότε θα ολοκληρωθεί η διαδικασία, θα γίνονται βήμα-βήμα σταδιακά. Οι αναγκαίες απλουστεύσεις στους τρεις πρώτους κλάδους που επιλέξαμε, τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, τις τουριστικές επιχειρήσεις και τη μεταποίηση τροφίμων και ποτών, με ορίζοντα υλοποίησή τους μέχρι τον Ιούνιο του 2016, δηλαδή σε τρεις μήνες από σήμερα. Πήγε λίγο πιο πίσω ο κλάδος των εξορίξεων και γενικά της μεταλλευτικής δραστηριότητας λόγω της δυσχέρειας του εγχειρήματος και θα ολοκληρωθεί στο τέλος του 2016, ώστε αφού οριστικοποιήσουμε και μέσα στο 2016 το χρονοδιάγραμμα για την απλούστευση όλων των κλάδων, το συνολικό εγχείρημα της οικονομικής δραστηριότητας της χώρας, του συνόλου της οικονομικής δραστηριότητας, να ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του 2018. Όμως, ενίσχυση της μεταποίησης και ανάπτυξη της βιομηχανίας σημαίνει επίσης να παντρέψουμε τα πανεπιστήμια, τα ερευνητικά κέντρα, τους υποτιμόμενους από το Υπουργείο μας και άλλους φορείς με την παραγωγική διαδικασία, με τις μονάδες παραγωγής της χώρας, μεγάλες και μικρές. Όχι στη θεωρία, αλλά στην πράξη, με συγκεκριμένες δράσεις που θα προτείνουμε να τύχουν μάλιστα άμεσης χρηματοδότησης. Σημαντικό επίσης κομμάτι της εργασίας μας είναι να αναγνωρίσουμε και να προσδιορίσουμε τα συγκεκριμένα εμπόδια που υφίστανται τόσο στη διασύνδεση της έρευνας και της καινοτομίας με τη βιομηχανία, όσο και στην υλοποίηση συγκεκριμένων προγραμμάτων. Μέσα από αυτές τις δύο παράλληλες εργασίες, μπορούμε να δώσουμε νέα, αλλά στέρια αυτή τη φορά όθηση στην στήριξη της καινοτόμου επιχειρηματικότητας, στην υλοποίηση προτάσεων και προγραμμάτων φορέων καινοτομίας από τη βιομηχανία, στην έμπρακτη διασύνδεση της μεταποίησης με την έρευνα και την καινοτομία. Ριζοσπαστική βελτίωση επομένως του μηχανισμού αδειοδοτήσεων των επιχειρήσεων, σύνδεση της έρευνας και της καινοτομίας με την παραγωγή, αλλά και συγκεκριμένες προτάσεις, φορολογικές, αναπτυξιακές και άλλες για τον αξιακό πλάνο της βιομηχανίας μέχρι το 2020, που είναι σχεδόν ολοκληρωμένες και θα ανακοινωθούν πάρα πολύ γρήγορα από το νέο σημαντικό θεσμικό εργαλείο, το Φόρουμ Βιομηχανίας, που συγκροτήσαμε προσφάτως από το Υπουργείο μας, αποτελούν το βασικό διακύβευμα για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Εμείς λοιπόν αυτά κάνουμε σε θεσμικό επίπεδο για να δημιουργηθεί η βάση ώστε η χώρα, η οικονομία και οι επιχειρήσεις μας να μπορέσουν να ανταποκριθούν όχι γενικά και αφηρημένα στις προκλήσεις του μέλλοντος, αλλά συγκεκριμένα σε αυτό που σας περιέγραψα ως τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Και θέλω να τονίσω ότι όλες οι χρηματοδοτικές μας πρωτοβουλίες, ιδίως μέσα από το ΠΑΝΕΚ, οι δράσεις μέσα από το ΠΑΝΕΚ, στοχεύουν σε τέτοιες δράσεις ενίσχυσης του μετασχηματισμού των παραγωγικών κυρίως επιχειρήσεων σε επιχειρήσεις έτοιμες να ανταπεξέλθουν σε αυτή τη μεγάλη αλλαγή. Με ένα σαφή στόχο, όχι μόνο να επιβιώσουν, αλλά να αναπτυχθούν στο μέλλον. Γι' αυτό και επιλέξαμε τους 9 συγκεκριμένους τομείς προτεραιότητας, τους οποίους γνωρίζετε και στους οποίους πιστεύουμε ότι η χώρα μας έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα, στους οποίους εστιάζουμε για τον γρήγορο ταχύ μετασχηματισμό διαδικασιών και διεργασιών, στο σχεδιασμό, την κατασκευή, τη λειτουργία και τη συντήρηση συστημάτων παραγωγής και προϊόντων. Με λίγα λόγια, για να το πω απλά και σύντομα, τα πάντα μέσα και γύρω από μια επιχείρηση παραγωγής, δηλαδή οι προμηθευτές, το εργοστάσιο, οι διανομής, ακόμα και το ίδιο το προϊόν, πρέπει αύριο να είναι ψηφιακά συνδεδεμένα, παρέχοντας μια ολοκληρωμένη αλυσίδα αξίας. Για να χρησιμοποιήσω τα λόγια της Γερμανίδας Καγκελαρίου, όταν έθεσε ο στόχο της εθνικής πολιτικής της Γερμανίας την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, είπε ακριβώς, οφείλουμε να περάσουμε στην πλήρη μετατροπή του συνόλου του σφαίρας της βιομηχανικής παραγωγής μέσω της συγχώνευσης της ψηφιακής τεχνολογίας και του διαδικτύου με τη συμβατική βιομηχανία.
Βεβαίως, σε αυτό έχουμε να αντιμετωπίσουμε και πάρα πολλά σχετικά άλλα ζητήματα, πέρα από το οριζόντιο θέμα του επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Ανακύπτουν από αυτές τις αλλαγές θέματα δεδομένων, νομικά ζητήματα ευθύνης και πνευματικής ιδιοκτησίας, το ζήτημα των προτύπων και ιδιαίτερα η ύπαρξη των αντίστοιχων δεξιοτήτων στο παραγωγικό δυναμικό, στους εργαζόμενους δηλαδή και τα στελέχη των επιχειρήσεων, αλλά και όχι μόνο σε αυτούς, και στους ανέργους, που μέσα από αυτή τη διαδικασία αλλαγής πιστεύουμε ότι θα μπορέσουν να τους βοηθήσουν πιο εύκολα να βρουν δουλειά. Αυτή είναι η δική μας δουλειά, είναι η δουλειά της πολιτείας, να λύσουμε δηλαδή τα θεσμικά προβλήματα και να χαράξουμε αποτελεσματικές πολιτικές σε ένα γρήγορο πλαίσιο. Υπάρχει όμως και η δική σας δουλειά, η δουλειά που πρέπει να κάνετε εσείς, που είναι ακριβώς η προσαρμογή στην αλλαγή, στο σχεδιασμό και την υλοποίηση επενδύσεων, ώστε όλοι να κερδίσουμε περισσότερα στο μέλλον. Αν μπορέσουμε να συνεργαστούμε προς την ίδια πορεία, αν μπορέσουμε μαζί να ξεπεράσουμε τα εμπόδια που προανέφερα, η έξυπνη βιομηχανία θα γίνει η απάντηση στην κρίση των τελευταίων ετών. Έτσι θα αντισταθεί η αποβιομηχάνηση της χώρας, θα μπορέσουν να γίνουν νέες επενδύσεις, θα αυξηθεί η συνολική προστιθέμενη αξία της παραγωγής και επομένως θα αυξηθεί ο πλούτος των οποίων όλοι, οι επιχειρήσεις, οι εργαζόμενοι και η κοινωνία θα μπορέσουμε στη συνέχεια να μοιραστούμε. Αυτή η πορεία εξαρτάται από μια σειρά νέων και καινοτόμων τεχνολογικών εξελίξεων που πρέπει όχι μόνο να ακολουθηθούν, αλλά και να ηγηθούμε, αν θέλετε, σε αυτό, αν θέλουμε να πετύχουμε στο διεθνή ανταγωνισμό. Η ευρή εφαρμογή των τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών για την ψηφιοποίηση των πληροφοριών και την ενσωμάτωση των συστημάτων σε όλα τα στάδια της προϊοντικής δημιουργίας, αλλά και της χρήσης, και συμπεριλαμβάνοντας αυτά βεβαίως την παραγωγική διαδικασία και τα logistics και γενικά ο τομέας της προσφοράς, τόσο στο εσωτερικό των επιχειρήσεων και πέρα από τα όρια της κάθε ξεχωριστής εταιρείας. Τα υβριδικά συστήματα που χρησιμοποιούν τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών για την παρακολούθηση και τον έλεγχο των φυσικών διεργασιών των συστημάτων. Αυτά μπορεί να περιλαμβάνουν ενσωματωμένους αισθητήρες, ευφυή ρομπότ που μπορούν να ρυθμιστούν για να συντεριάξουν με το εκάστοτε προϊόν που πρόκειται να δημιουργηθεί ή συσκευές όπως αυτές της τρισδιάστατης εκτύπωσης. Οι διαδικτυακές επικοινωνίες, συμπεριλαμβανομένες της ασύρματης και της διαδικτυακής σύνδεσης και τεχνολογίες που χρησιμεύουν για τη σύνδεση των μηχανημάτων, των προϊόντων, των κατασκευών, των συστημάτων και των ανθρώπων, τόσο στο εσωτερικό της κάθε μονάδας, όσο και με τους προμηθευτές και τους διανομείς και για το έχει αύριο και με τους ίδιους τους πελάτες. Η εισαγωγή της προσομοίωσης, της μοντελοποίησης και της οπτικοποίησης στο σχεδιασμό των προϊόντων και στην καθιέρωση διαδικασιών παραγωγής. Η συλλογή τεράστιων ποσοτήτων δεδομένων, καθώς και η ανάλυση και η εκμετάλλευση αυτών, είτε άμεσα μέσα στον χώρο του εργοστασίου της επιχείρησης, είτε μέσα των Big Data Analytics και το Cloud Computing. Η μεγαλύτερη υποστήριξη με βάση τις τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών των εργαζομένων, που μπορεί να περιλαμβάνει ρομπότ, επαυξημένη πραγματικότητα και έξυπνα εργαλεία. Ξέρω ότι όλα αυτά που λέω ακούγονται δύσκολα ακόμη και εδώ μέσα, που γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει ένα εξειδικευμένο κοινό. Γιατί για να χτίσεις μια πολύπλοκη αλυσίδα αξίας, που μπορεί να παράγει και να διανέμει τα προϊόντα με ευέλικτο τρόπο και μάλιστα με ανταγωνιστικό τρόπο σε παγκόσμιο επίπεδο, σημαίνει ότι πρώτα απ' όλα οι ιδιοκτήτες των εταιριών, οι ηγέτες δηλαδή των επιχειρήσεων, πρέπει να δεχτούν να αλλάξουν και να συνεργαστούν με άλλες εταιρείες, όχι μόνο τους προμηθευτές και τους διανομείς τους, αλλά για παράδειγμα εταιρείες τεχνολογίας και προμήθειας υποδομής, όπως οι τηλεπικοινωνίες και οι πάροχοι υπηρεσιών διαδικτύου. Οι εταιρείες μπορεί να χρειαστεί ακόμη και να συνεργαστούν με τους ανταγωνιστές τους, όπως για παράδειγμα στην υιοθέτηση και τη χρήση των προτύπων που επιτρέπουν τη μετάδοση και την αξιοποίηση των μεγάλων ποσοτήτων δεδομένων. Ξέρω ότι δεν είναι εύκολο, είναι όμως αναγκαίο για το αύριο. Ξέρω επίσης ότι αυτά που λέω μπορεί να ακούγονται ξένα προς την καθημερινότητα που ζούμε, με την τρέχουσα αξιολόγηση, με τα κοινωνικά προβλήματα. Κι όμως, η δέσμευση στην αλλαγή, η δέσμευση στην ανάγκη νέων και καινοτόμων επενδύσεων είναι, επιτρέψτε μου να πω, το δικό μας μνημόνιο παραγωγής και εργασίας για τα επόμενα χρόνια. Ένα μνημόνιο των παραγωγικών δυνάμεων της χώρας για να πρωτοστατήσουμε σε αυτή την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση και για να κερδίσουμε ως χώρα. Θα πούν πολλοί ότι η χώρα μας δεν έχει την επιχειρηματική παράδοση άλλων χωρών, ούτε τους δείκτες καινοτομίας που απαιτούνται. Πέρα από όλα αυτά όμως, οι δείκτες βελτιώνονται. Η χώρα μας έχει κάποια άλλα πλεονεκτήματα. Έχει τη γεωγραφική της θέση που την ευνοεί σε ζητήματα μεταφορών και εξαιρετικό, πολύτιμο και θα έλεγα επαρκώς καταρτισμένο ανθρώπινο δυναμικό. Θα είδατε στην ομιλία μου ότι δεν χρησιμοποίησα πολλές μελέτες και αριθμούς. Νομίζω ότι οι μελέτες είναι λίγο πολύ σε όλους σας γνωστές. Τους αριθμούς τους ξέρουμε, εν πάση περιπτώσει μπορούμε να συμφωνήσουμε σε κάποιες εκτιμήσεις και σε κάποια ποσά. Αυτό όμως που χρειάζεται είναι η δική μας δέσμευση, ο αποτελεσματικός σχεδιασμός και η γρήγορη υλοποίηση. Επέλεξα να εστιάσω τέλος σε έναν και μόνο αριθμό. Μέχρι το 2020, η αγορά εργασίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει 825.000 κενές θέσεις εργασίας,
στον τομέα της, της ψηφιακής τεχνολογίας, στον τομέα της τεχνολογίας πληροφορικής και επικοινωνιών. Σήμερα οι κενές θέσεις εργασίας είναι περίπου 650.000. Η έλλειψη αυτή μπορεί να είναι ακόμη πιο έντονη στους χώρους της προηγμένης μεταποίησης, όπου απαιτούνται, όπως προανέφερα πολλές φορές, τα big data analytics και ειδικοί σε θέματα ασφάλειας στον κοινό χώρο. Σας καλώ λοιπόν να σχεδιάσουμε και να επενδύσουμε σε επιχειρήσεις και εργαζόμενους με αυτές τις δεξιότητες και με αυτές τις ικανότητες. Αντί να οδηγηθούν οι Έλληνες εργαζόμενοι να επανδρώσουν ανταγωνιστικές επιχειρήσεις στο εξωτερικό, να δημιουργήσουμε εδώ τις συνθήκες απασχόλησης και προκοπής, ώστε να πετύχουμε αναστροφή του brain drain σε drain gain. Σας καλώ λοιπόν να κάνουμε την έξυπνη βιομηχανία την εθνική μας βιομηχανία. Ξέρω ότι απευθύνομαι στο κατάλληλο κοινό και επέλεξα να μιλήσω εδώ σε αυτή τη μεγάλη αλλαγή, για αυτή τη μεγάλη αλλαγή που μαζί πρέπει να πετύχουμε. Πιστεύω βαθιά ότι μπορούμε. Για να το πω απλά, ότι είναι στο χέρι μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.